Επαναλαμβάνω, Μιχάλης Ασπρούδας, πρώτος ηγητής για τις εφετινές γαϊδροδρομίες. Δεύτερος ηγητής Παναγιώτης Δεμεσιώτης. Τρίτος ηγητής Νικόλαος Χίου. Τέταρτος ηγητής Καμπάκος Δημήτριος. Και παρακαλούνται τα άτομα της Επιτροπής να προσέχουν στην εφετηρία, στον χώρο της Επιτροπής για την απονομή των επάθλων. Επαναλαμβάνω. Κοφτερός, Δελιδούκας, Κασόλας και Σιμεών για την απονομή των επάθλων στην εκκίνηση. Θα ξεκινήσουμε από ανάποδα, παιδιά, και να πάμε στον πρώτο τα άτομα της Επιτροπής για την απονομή των επάθλων. Θα κάνουμε το γύρο τώρα. Συγχαρητήρια Μιχάλη, να κοιτάς πίσω. Παρακαλείτε. Είδες τα κάνει το καλό το ξεκίνημα. Ο κύριος Κασόλας Νικόλαος να απονείμει στο Καμπάκο τα δώρα του τέταρτου ηγητή. Έλα Βασίλη. Σιγά βρε, ανάποδα. Ανάποδα το μωρό. Λοιπόν, παρακαλείται ο κύριος Σιμεών Λευτέρης να παραδώσει τα έπαθα στον τρίτο νικητή, στο Μιλτιάδη το Χίο. Είναι τσιτό, μητβάνατε, αυτό και αυτό το δείτε. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, τρίτος νικητής, 50 ευρώ από το Σύλλογο. Ένα ατφουλάρ Μουφουζέλης Ευστράτιος. Με μαντήλια από το Σύλλογο. Ένα κόσμημα Νικηφόρος Λιγάκης, ένα σταυρό. Μία φιάλη Ούσο από την Ποτοπία Γαλινού. 2 μπάλες τριφύλι από τον αναγνωστή Χρήστο. Λωτιά δεδώνει μπάλες. Και ένα έπαθλο από τον Τσακύρη Παναγιώτη Τριμ Καφέ στην Καλονία. Για τις εφετινές γαϊδροδρομίες. Λωτιάδες, συγχαρητήρια και το χρόνο, ξεχάσαμε. Λοιπόν, Δεμεσιώτης Παναγιώτης να προσέλθει για την απονομή του δεύτερου νικητή. Λοιπόν, δεύτερος νικητής. Ελάτε. Δεύτερος νικητής. 50 ευρώ. 2 μπάλες τριφύλια, αν το παραλάβεις από εδώ Παναγιώτη, από τον αναγνωστή του Χρήστο. Ένα σακί πατάτες. Ένα σακί πατάτες από τον Λετρά Ιωάννη. Μια φιάλη Ούζο από την Γαλινού Ευτέρπια. Πίνεις ρακί, πίνεις. Και ένα ρολόι από το Τζίνι. Το τελευταίο. Δώσε και το έπαθλο του Dream Cafe από τον κύριο Παναγιώτη Τσακύρη. Δείξτε το να το δω. Και του χρόνου Παναγιώτη με υγεία. Και του χρόνου με υγεία. Μπράβο Παναγιώτη, συγχαρητήρια. Παρακαλείται ο κύριος Φώτης Κοπτερός να απονείμει στον πρώτο νικητή τα έπαθλα. Ο πρόεδρος της Επιτροπής να απονείμει τα έπαθλα στον πρώτο νικητή του Ασπρόδου του Μιχάλη. Έλα. Στεφάνη. Στεφάνη. Και του χρόνου Μιχάλη, συγχαρητήρια. Στεφάνη. Του χρόνου Μιχάλη. Καπίστη από τον Καλογερά Χαράλαμπο και μαντήλια από το Σύλλογο. Ανέβα πάνω. Ανέβα πάνω. Μία τούρτα από το Σαφιρέλι Ευστράτιο. Μία τούρτα από το Σαφιρέλι Ευστράτιο. Ένα ατκιουλάρ από τη Δαρούση Αναστασία και ένα μαντήλια από το Σύλλογο. 2 μπάλες τριφύλια, το παραλάβεις από εδώ Μιχάλη, από τον αναγνωστή του Χρήστο. Ένα ρολόι από τον Πολίτη, αντρικό. Μπροστά κρέμας ήταν, μπροστά. Μία φιάλη ουίσκι από το Βογιατζή Χαράλαμπο Καφέ Λαγός. Ένα σακί πατάτες από τον Λετρά τον Ιωάννη. Και τουρακί πάρει, τουρακί. Μία φιάλη Ούζο από την Ευτέρπη Γαλινού.
Και τα 100 ευρώ του συλλόγου, τα 100 ευρώ του συλλόγου και τα 100 ευρώ από τον κύριο Κασόλα Νικόλαο, θα ευχαριστούμε ιδιαίτερως, και το έπαθλο του πρώτου νικητή από τον Παναγιώτη Τσακέ Dream Café στην Καλονία. Και του χρόνου, παιδιά, να είστε καλά, η χάρη της Παναγίας να τους βοηθάει εσάς και τις οικογένειές σας. Ο προπονητής τι έχει να πει? Τι έχει να πει, ο Μιχάλης δεν έχει άλλο. Δεν έχει άλλο από τον Μιχάλη. Σας ευχόμαστε μια καλή συνέχεια. Του Μπούς, και του χρόνου με υγεία. Να είστε καλά και να είμαστε όλοι εδώ πέρα ξανά και του χρόνου. Συγχαρητήρια Μιχάλη. Ξέρεις που θα πάμε? Ξέρεις που θα πάμε τώρα? Θα κάνουμε τον γύρο της αγοράς πρώτα. Και μετά στην Ιδιούδα. Έπαθλα είναι τούτα, έπαθλα. Συγχαρητήρια, Σετχρόν. Ξυχμουνιά, Σετχρόν. Περίμενε, μαζί, μην πλαλείς. Σιγά σιγά να φύγει το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο λέω. Έλα! Άντε ρε Βασίλη. Έλα πιο πάνω. Πάνε οι Χαρλάμς. Πες τα πανάτα. Είδες το Ζέιν? Όχι παίζομαι. Όχι παίζομαι. Θα βγάλεις et χρόνο. Είδες τι κάνει το τριφύλ. Το τριφύλ. Έλα τώρα πάμε στα λάμπρα. Σιγά σιγά μην πλαλείς. Άμα ήξερα ότι δεν θα ήταν στρωμένη. Έλα μέσα. Γεια σου.
Να το χειρώσετε. Συγχαρητήρια στον προπονητή. Και του χρόνου να Όπα και ουίσκι τώρα, φίλε. Να το χειρώσετε. Και ουίσκια. Σε ούσα. Συγχαρητήρια, Μιχάλη. Και τον χρόνο, Μαριό. Επίσης. Πρέπει να γερός να είσαι. Για λέγει τώρα 200 ευρώ ένα καπίστ. Εδώ εμένα κοίτα. Τι ήταν, λέγει από τα αρχή. 200 ευρώ ένα καπίστρ, ένα ντιολάρ, ένα ρολόγι, ένα ουίσκι, ένα ούζο, Και ένα μαντίλ. δύο μπαλισανό, Α, και δυο μπαλισανό. ένα τσιβάλι πατάτες, Πρέ, Ένα τσιμπάλι πατάτι. κρομίδια δεν είχε. Μια τούρτα. Δεν είχε κρομίδια. μια τούρτα. Και τους θα κάνουμε Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Να κάνει πατάτι στο φούρνο να τις κουτάξει. Αθηναία είναι. Άμα δεν κάνει τη νύχτη παγκόσμια πρέπει να κάνει. Συγγνώμη, δεν κάνει ο πατρός να τη δει τη νύχτη. Βρε, για δε. Όσοι πέρα στους γέρους χώρες.